Στα όρια των μπάλας. Κυρίες και κύριοι, εγκαινιάζουμε την σειρά την οποία μιλάω τόσο καιρό ότι θέλω να κάνω σε αυτό το κανάλι. Ήθελα να κάνω μια σειρά που θα είμαι όσο πιο χύμα μπορώ να είμαι σε αυτά τα βίντεο. Οπότε σας καλωσορίζω επισήμως στο πρώτο επεισόδιο της σειράς LCR ή αλλιώς Long Car Drives. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή έχω σταματημένο το αμάξι, διότι είναι το πρώτο επεισόδιο και προσπαθώ λίγο να βρω τα νερά μου αυτή τη σειρά. Το γενικό κόνσεπτ ποιο είναι? Ανοίγω την κάμερα, λέω ό,τι μου ήρθε και αυτό. Στην πιο χύμα εκδοχή, αυτό το βίντεο το μόνο που θα έχει είναι υπότιτλους και cuts εκεί που πρέπει. Γιατί εντάξει, άμα δεν κόψω και το βίντεο, θα καταντάμε 45 λεπτά αρχεία. Κρίμα είναι, δεν υπάρχει λόγος. Αλλά σε γενικές γραμμές θα είναι η πιο χύμα εκδοχή. Είναι βράδυ αυτή τη στιγμή. Αυτή η σειρά θα τη γυρίζουμε εδώ στο αμάξι. Θα βρω και έναν τρόπο να στερεώσω το κινητό καθώς οδηγάω. Να το κάνουμε πιο ενδιαφέρον. Να δούμε και πόσο γρήγορα μπορώ να τρακάρω. Και γενικά είναι μια σειρά την οποία εμπνεύστηκα από τον Damian The Fatas. Πιστεύω, πώς το λένε, βετεράνι του καναλιού. Για εσάς τους 5 δηλαδή. Τον ξέρετε ότι είναι η έμπνευσή μου. Η αλήθεια είναι πως δεν θα ξεκινούσα το YouTube άμα δεν ήταν αυτός. Και πιστεύω δεν θα ξεκινούσα πολλά πράγματα άμα δεν ήταν αυτός. Ή τουλάχιστον όχι με τον τρόπο που τα έκανα. Ουσιαστικά αυτό το πράγμα είναι μια αντιγραφή στο ελληνικό version. Γιατί εντάξει, πλέον το ελληνικό YouTube παίρνουμε από το εξωτερικό, το μεταφράζουμε και βγάζουμε υλικό. Δεν είμαστε πλέον, δεν έχει πεθάνει κάθε είδους πώς το λένε, αυθεντικότητα, οπότε απλά πετάμε υλικό από το εξωτερικό. Έρχομαι εδώ να πάρω τον ρόλο σε αυτή τη σειρά, διότι είχαμε έλλειψη από αυτή τη σειρά. Δεν υπήρχε κάτι στην Ελλάδα, νομίζω. Οπότε είμαι ο πρώτος, οπότε σας πατάω. Σήμερα άνοιξα την κάμερα να σας πω. Η αλήθεια είναι πολλά που θέλω να πω. Γενικά έτσι χύμα. Αλλά αυτό που θα πω σήμερα, εάν παρακολουθείτε τα βίντεο και δεν πατάτε απλά το link στο Instagram που ανεβάζω κάτι φορές, στο βίντεο που ήταν για τον 1 χρόνο στο κανάλι, είπα ότι για να γίνει αυτή η σειρά πρέπει να γίνει κάτι πολύ σπουδαίο. Αυτό το σπουδαίο ήταν να μάθω να οδηγάω. Θα μου πεις, εντάξει ρε μπρο, όλοι οδηγάμε, ξέρω εγώ. Η αλήθεια είναι ότι είχα θέμα με την οδήγηση. Σε μικρή ηλικία, νόμιμη, που είχα πάρει το αμάξι πρώτη φορά, ήταν στο χωριό. Είχα πάρει το άλλο το αμάξι, όχι αυτό που βλέπετε εδώ πέρα τώρα, και το τράκαρα. Τράκαρα το αμάξι την πρώτη φορά που το έπιασα, που έπιασα τιμόνι στα χέρια μου. Θυμάμαι χαρακτηριστικά, κάναμε ευθείες, πάγαμε μια στροφή και έτσι όπως είναι να πάρω τη στροφή, όπως έχω εδώ πέρα το όμορφο το τιμόνι, καλή ώρα που έχω και εδώ πέρα, δεν το έστριψα όσο έπρεπε. Αντί να το πάω έτσι, πήγε έτσι και στούκανα πάνω στο δέντρο. Νομίζω το σημάδι του Μπεύκο είναι ακόμα εκεί πέρα. Σε αυτό το χωριό έχει μείνει εκεί πέρα ως ένδειξη του ότι γενικά σε αυτήν τη ζωή έχω αποτύχει πιο πολλές φορές από ό,τι έχω πετύχει. Θα μου πεις τώρα τι είπε ο ποιητής. Ξέρω ότι οι περισσότεροι που βλέπετε το YouTube έχετε δει το Instagram και το TikTok. Σε αυτές τις πλατφόρμες ανεβάζω πιο αναλώσιμο υλικό. Σε αυτές τις πλατφόρμες ανεβάζω τις επιτυχίες μου. Είναι εύκολο όταν ανεβάζεις τις επιτυχίες σου να ξεχαστείς από πού ξεκίνησες, από πού ήρθες και πόσες φορές έχεις πέσει για να μπορείς να περπατάς τώρα που περπατάς. Και αυτό έχει να κάνει με όλα. Έχω αποτύχει παραπάνω φορές από ό,τι έχω πετύχει με το σώμα μου. Έχω αποτύχει παραπάνω φορές τους περισσότερους τομείς που έχουν να κάνουν με τις καλές τέχνες. Έχω αποτύχει παραπάνω από ό,τι έχω πετύχει στο να φτιάχνω υλικό για τα social media. Έχω πετύχει παραπάνω από ό,τι έχω αποτύχει σε κοινωνικό επίπεδο και τα συναφή. Βέβαια, αυτό που συνειδητοποίησα καθώς οδήγαγα το αυτοκίνητο είναι ότι δεν έχει σημασία πόσες φορές θα αποτύχεις. Γιατί για να πετύχεις και να μετρήσεις επιτυχία πρέπει να πετύχεις μία φορά. Μπορώ να αποτύχω τόσες φορές. Μπορώ να τρακάρω το αμάξι άλλες 20 φορές. Δεν θα το κάνω και ιδανικά καλό είναι να μην το κάνω. Αλλά για να πιστέψω στον εαυτό μου ότι έχω πετύχει κάτι και ότι έχω περπατήσει από αυτό το κάτι έτσι όπως πρέπει, χρειάζεται να πετύχω μία φορά. Χρειάζεται να το πιάσω το τιμόνι μία φορά και από την αρχή μέχρι το τέλος να το πάω κομπλέ. Όπως και όταν δίνεις δίπλωμα. Μία ευκαιρία έχεις. Και όπως όταν έδωσα σήματα. Μία ευκαιρία έχεις. Αλλά ποιο είναι το θέμα με το να έχεις μία ευκαιρία? Όταν κάτι το κάνεις πολλές φορές, όταν κάτι το επαναλαμβάνεις και το επαναλαμβάνεις και το επαναλαμβάνεις και θες να φτάσεις εκεί που θες, πιστεύω ότι το σύμπαν από ένα σημείο και μετά θα σε αναγκάσει να πετύχεις. Δεν υπάρχει
εναλλακτική σε αυτό το πράγμα. Όταν έχεις αποτύχει 40 φορές και 50 και 60 και το κυνηγάς αυτό το πράγμα με πάθος, αλλά να το κυνηγάς, να ξυπνάς και να το θέλεις. Να ξυπνάς, να κοιτάς τον εαυτό στον καθρέφτη και να έχεις πιστέψει ότι θα το κάνεις. Να έχεις πιστεί ότι είσαι αυτός που έχει καταφέρει αυτό. Γιατί μόνο έτσι εγώ κατάφερα να χάσω τόσο κιλά. Μόνο έτσι κατάφερα να πάρω τη ζωή στα χέρια μου. Διότι πίστεψα τόσο πολύ σε αυτό που αναγκαστικά δεν γινότανε να γίνει κάτι άλλο. Πίστεψα τόσο πολύ ότι πρέπει να μάθω αυτό το ρημάδο αυτοκίνητο, όσο και να μισώ την οδήγηση. Δεν μ' αρέσει να οδηγάω. Μ' αρέσει να παίρνω αμάξια, αλλά δεν μ' αρέσει να οδηγάω καθόλου. Αν μπορούσα απλά να τηλεμεταφέρομαι σε ένα μέρος, θα το έκανα. Μόνο που η ζωή δεν δουλεύει έτσι όπως θέλουμε. Πολλές φορές θα κάνουμε πράγματα που μισούμε και πράγματα που πρέπει να κάνουμε. Αλλά ίσως υπάρχει κάτι καλό. Υπάρχει κάτι όμορφο στο να πετυχαίνεις κάτι που μισείς. Το να φέρνεις εις πέρα ένα στόχο που δεν θες να το φέρεις. Διότι εάν δεν κάνουμε πράγματα που δεν μας αρέσουν και κάνουμε μόνο πράγματα που μας αρέσουν, τότε τι κάνουμε? Και ξέρω ότι είναι δύσκολο να δίνεις χρόνο, ενέργεια, λεφτά, επενδύσεις ψυχικές, σωματικές, κοινωνικές σε κάτι και να μην βλέπεις αποτέλεσμα. Και να βλέπεις ότι ίσως να μην υπάρχει φως στο τούνελ και το φως που είναι στο τούνελ να είναι ένα τρένο το οποίο έρχεται να μας πατήσει, όπως είπε κάποτε και κάποιος εκεί στο ίντερνετ, δεν θυμάμαι ποιος είναι. Αλλά εγώ θα σου πω το εξής, για οποιονδήποτε στόχο. Αν σου έλεγα ότι έχεις ένα συγκεκριμένο αριθμό αποτυχιών μέχρι να πετύχεις, πόσο γρήγορα θα ξύπναγες κάθε μέρα για να αποτύχεις? Αν σου έλεγα ότι είσαι 37 αποτυχίες μακριά για να γίνεις ο καλύτερος μπασκετμπολίστας που έχει υπάρξει εκεί έξω, πόσο γρήγορα θα ξύπναγες κάθε μέρα και με πόση ενέργεια για να αποτύχεις? Αν σου έλεγα ότι έχεις 42 φορές να αποτύχεις πριν πετύχεις και κάνεις, τι να σου λέω τώρα, μεταγραφή στους Ολυμπιακούς Αγώνες, δεν έχω ιδέα τι λέω, με τι ενέργεια θα σηκωνώσουν κάθε μέρα όμως για να αποτύχεις? Διότι αυτό που δεν έχουμε καταλάβει όλοι μας είναι ότι θα αποτύχεις και θα αποτύχεις και θα αποτύχεις, ειδικά όταν ο στόχος φαίνεται μεγάλος, φαίνεται μακρύς και ασήκωτος. Οπότε αυτό που μπορείς να κάνεις για μένα είναι να επενδύσεις στην διαδρομή όλο αυτό. Η αλήθεια είναι ότι εάν δεν είχα αγαπήσει αυτό που κάνω, αν δεν είχα αγαπήσει εμένα, ίσως και να μην ήμουν αυτή τη στιγμή για να σου μιλάω σε αυτό το βίντεο. Οπότε για να κλείσω όλο αυτό το σκέψεων που ευελπιστώ να έμεινα στο θέμα όσο μπορούσα τουλάχιστον, αυτό που έχω να πω είναι ότι να αγαπήσετε την αποτυχία στη ζωή σας, διότι θα είναι κάτι που θα είστε αντιμέτωποι καθημερινά, ειδικά όταν πας να κάνεις κάτι μεγάλο. Αγαπήστε την αποτυχία, αγαπήστε τον εαυτό σας, αγαπήστε τους διπλανούς σας, γιατί δεν ξέρεις πότε θα τους έχεις και για πόσο θα τους έχεις. Και από εδώ θα κλείσω το πρώτο επεισόδιο, γιατί είμαι πολύ σκατά. Επίσης προσπάθησα όσο πιο πολύ μπορούσα να μην επαναλαμβάνω λέξεις. Θα τα ακούσω στο edit μετά, μα επανέλαβα λέξεις. Γράφτε ένα σχόλιο από κάτω. Ψήνομαι να πιάνω κουβέντα σε αυτά τα βίντεο. Ξέρω δεν θα πιάσει views, γιατί το έχω φτιάξει έτσι ώστε να μην πιάσει views. Έχω βάλει την μπροστινή κάμερα επίτηδες. Έχω έρθει βράδυ επίτηδες, γιατί ξέρω ότι αυτή η κάμερα δεν τραβάει καλά το βράδυ. Γενικά έχω κάνει οτιδήποτε είναι δυνατόν προκειμένου να πιάσει τα λιγότερα views, γιατί θέλω αυτά τα 20 άτομα τα οποία να με ακούσουν να λάβουν κάτι να τους μείνει, κάπως να μπορέσω να βοηθήσω εμένα που βλέπω μέσα από αυτή την οθόνη, που σε μια νεότερη ηλικία θα ήθελε κάποιον να του πει αυτά.